Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε ταξίδια μόνοι σας. Σημερινός μου προορισμός είναι η Θεσσαλονίκη και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στα τρένα της Κολωνίας. Η ώρα είναι 5 και 15 και θα πάρω το τρένο για το αεροδρόμιο της Φραγκφούρτης στις 5 και 48. Κάπως έτσι είναι τα τρένα στις 5 το πρωί. Έχει αρκετό κόσμο για τέτοια ώρα, έχει πάντα κόσμο βασικά εδώ πέρα. Και κάνω αυτό το βίντεο γιατί όταν έκανα το πρώτο μου ταξίδι, το οποίο ήταν στη Ρόδο στα 18 μου και μπήκα πρώτη φορά σε αεροπλάνο, χωρίς να έχω κάποιον δίπλα μου να μου εξηγεί που να πάω, κουλουπού, είχα αρκετό άγχος και δεν υπήρχε κάποιος να έχει ανεβάσει κάποιο παρόμοιο βίντεο πώς να βρεις άκρη μέσα στα αεροδρόμια και στα τρένα. Έκλεισα το γρήγορο τρένο, δηλαδή το ICE που πηγαίνει με 300 χιλιόμετρα περίπου την ώρα. Κάνει 55 λεπτά Κολωνία αεροδρόμιο Φραγκφούρτης. Μπορείτε να κλείσετε και το αργό, αλλά επειδή έχω πτήσει στις 10 και 50 δεν ήθελα να τρέχω και να έχω άγχος με την ώρα. Συν ότι περιμένεις και κάποιες καθυστερήσεις με τα τρένα, οπότε για να είσαι σίγουρος πρέπει να κλείσεις τρένο αν έχεις να πας σε αεροδρόμιο αρκετά νωρίς για να είσαι ασφαλής. Αυτό εδώ είναι το τρένο που θα πάρω, τερματίζει στο Μόναχο και θα περάσει όλες αυτές τις πόλεις που βλέπετε. Εγώ θα πάω στη Φραγκφούρτη που γράφει μη και θα φτάσω περίπου στις 1 η ώρα. Η πλατφόρμα η οποία βρίσκομαι είναι η νούμερο 6, έχει περίπου 9 πλατφόρμες εδώ πέρα τα τρένα της Κολωνίας. Δεν είναι τεράστιος σταθμός για να μπερδευτεί κάποιος, μέσα σε 2 λεπτά μπορείς να βρεις που χρειάζεται να πας για το τρένο. Αλλά σε γενικές γραμμές, αν πάτε σε τρένα όπως του Βερολίνου, θέλει προσοχή για να πάτε αρκετά πιο πριν, γιατί γίνεται ένας μικρός χαμούλης. Και μεγάλη προσοχή θέλει να βλέπετε στο εισιτήριο σε ποιον σταθμό θα πάτε, διότι ας πούμε η Κολωνία έχει 2 σταθμούς. Εγώ έκλεισα αυτό που με βολεύει, ο άλλος είναι 10 λεπτά με το αυτοκίνητο. Άρα έχετε και αυτό στο νου σας, να βλέπετε από ποιον σταθμό θα ξεκινήσει το τρένο. Μόλις ξεκινήσαμε, σε 1 ώρα θα είμαστε στο αεροδρόμιο της Φραγκφούρτης. Το τρένο ήρθε 10 λεπτά νωρίτερα, αλλά πάντα ξεκινάει στην ώρα του. Και καλό είναι μην σας πάρει ο ύπνος στα τρένα της Γερμανίας, γιατί ίσως καταλήξετε σε κάποια άλλη πόλη. Οπότε μείνετε ξύπνοι, κάντε υπομονή και όταν φτάσετε στον προορισμό σας κοιμηθείτε εκεί πέρα. Καλό είναι να ελέγξετε το εισιτήριο αν έχετε θέση. Εγώ δεν έχω, αλλά επειδή είναι 5 το πρωί και είναι καθημερινή, δεν έχει κόσμο και δεν έχω θέμα να με σηκώσει κάποια Κάρεν. Έχει και χώρο για τις βαλίτσες και αυτή είναι η οθόνη που πρέπει να βλέπει συνέχεια που κάνει τις στάσεις. π.χ. Frankfurt, Flughafen 6 και 59. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο, τώρα θέλω να παραδώσω τη μεγάλη τη βαλίτσα. Έχω μπει στο site της Frankfurt και έχω δει ότι είμαι στο check-in Β, οπότε απλά ακολουθώ τις πινακίδες και θα καταλήξω στη Aegean ή τη Star Alliance, το baggage drop-off. Μόλις παρέδωσα τη βαλίτσα, την έκανα self drop-off. Μπορείς και μόνος σου, με βοήθησε και ένας υπάλληλος, αλλά έχει και την επιλογή αν θες να πας με τον κανονικό τρόπο και να τη δώσεις στους υπαλλήλους να την κάνουν αυτή την παράδοση. Η ώρα είναι 7, πετάω στις 10 και 50, πρέπει να είμαι στην πύλη στις 10. Έχω μείνει με αυτή τη βαλίτσα, η οποία είναι χειραποσκευής. Αυτή την παίρνεις πάνω στο αεροπλάνο μαζί και με ένα backpack. Έχω το flex εισιτήριο της Aegean, γι' αυτό δικαιούμαι και backpack και βαλίτσα. Η βαλίτσα πρέπει να είναι μέχρι 8 κιλά. Τώρα ουσιαστικά βρίσκομαι πριν τον έλεγχο. Με το που περάσει τον έλεγχο θα μπορείς να έχεις πρόσβαση σε όλα τα μαγαζιά και γενικά να δεις τις πύλες και από πού θα πετάξεις. Καλό είναι για όλες τις λεπτομέρειες, αν έρχεστε πρώτη φορά, να μπείτε στο αεροδρόμιο, στο site του αεροδρομίου, να βάλετε τον αριθμό πτήσης σας και να δείτε όλες τις λεπτομέρειες εκεί πέρα πριν φτάσετε στο αεροδρόμιο. Γιατί αν έρθετε πρώτη φορά εδώ πέρα, ίσως χαθείτε, αλλά άμα ακολουθήσεις τις ταμπέλες και τα νούμερα της πτήσης σου, θα βρεις που πρέπει να πας. Η ώρα που με πήρε από τα τρένα μέχρι και να φτάσω στο gate είναι περίπου μισή, γιατί είχα και βαλίτσα και πρέπει να κάνω και την παράδοση. Γενικά δεν είναι δύσκολο να βρεις σε ποιο gate είσαι στο αεροδρόμιο, αρκεί να ακολουθήσεις τις ταμπέλες.
Έτσι μοιάζουν οι ταμπέλες A, B, C, D, E, Z και ανάλογα σε που είσαι να ακολουθείς το gate. Πήρα ένα καφέ κρέμα να πιω γιατί νηστάζω πάρα πολύ. Φταίει και το ξύπνημα στις 5 ώρα που έκανα. Η ώρα σκεφτείτε είναι 8.30 και έχω boarding στις 10. Επίσης προσοχή με τα κιλά. Μένει η χειραποσκευή μου τώρα είναι 7.30, δικαιούμαι 8. Με έχουν κάνει μια μανούρα εδώ πέρα όταν ήταν 10 κιλά η βαλίτσα. Πήγα να με χρεώσουν 40 ευρώ, αλλά είχα βγάλει τα πράγματα και τα βάλα στο backpack. Οπότε έχετε και αυτό στο νου σας, ότι σε αεροδρόμια τύπου Φραγκφούρτης που πετάνε ελληνικές εταιρείες μπορεί να είναι υπάλληλοι από την Star Alliance που δεν είναι Έλληνες και ίσως είναι λίγο πιο strict. Εν τω μεταξύ έχουμε μέσα Ιουλίου και ο καιρός στη Γερμανία είναι τρισάθλιος. Δεν έχω ξαναδεί τέτοια μέρα Ιούλιο μήνα, ούτε πέρσι που ήμουν εδώ πέρα. Ελπίζω στην Ελλάδα να είναι καλύτερα και να έχει και παραπάνω ζέστη. Θυμάμαι την πρώτη φορά που είχα πετάξει με αεροπλάνο, είχα full άγχος για το που είναι το gate μου. Εν τω μεταξύ ήταν Σαλονίκη-Ρόδος. Το αεροδρόμιο Σαλονίκης είναι πάρα πολύ μικρό, έχει δηλαδή 20 gates, οπότε το να χαθείς είναι απίθανο. Αλλά το θυμάμαι πάρα πολύ. Έψαχνα βιντεάκια πώς να πετάξω πρώτη φορά με αεροπλάνο και δεν έβρισκα, γι' αυτό και μου μπήκε η ιδέα να ξεκινήσω αυτό το βίντεο. Έχει πάει 10 και 5 και τώρα περιμένω ουσιαστικά να γίνει το boarding. Ο καιρός έχει ανοίξει, πάλι καλά. Στην Ελλάδα από ό,τι έχω δει έχει καλή θερμοκρασία. Αυτή είναι η θέα από το Α40 και κάπως έτσι γίνεται η επιβίβαση στο αεροπλάνο. Θα μπείτε είτε με φυσούνα ή με κάποιο λεωφορείο το οποίο θα σας πάει και θα ανεβείτε με τις σκάλες και από εκεί και πέρα το μόνο που έχετε να κάνετε είναι απλά να βρείτε τη θέση σας. Το αεροπλάνο μέσα συνήθως έχει οθόνη όπου μπορείτε να δείτε πού ακριβώς είστε και κάποιες φορές παρέχει και ίντερνετ. Οι περισσότερες αεροπορικές προσφέρουν κάποιο snack μαζί με καφέ, νερό, μπύρα ή ό,τι άλλο θέλετε, αλλά αυτό είναι ανάλογα την εταιρεία και το πόσα λεφτά θα διαθέσετε. Και κάπως έτσι φτάνετε στον προορισμό σας. Ελπίζω με αυτό το βίντεο να σας βοήθησα να κάνετε την πρώτη σας πτήση με αεροπλάνο. Εάν φοβάστε, τολμήστε απλά να κλείσετε ένα εισιτήριο. Βγείτε από το comfort zone. Και εγώ ήμουν αρκετά μαγκωμένος στην πρώτη μου πτήση, αλλά 3 χρόνια αργότερα έχω πλέον πάνω από 40 πτήσεις. Γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο βίντεο θέλετε να δείτε σχετικά με ταξίδια και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye!